Κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε στο Κρέτα Live. Σήμερα φιλοξενούμε τον πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας Βερνετικά ΑΕ, τον κύριο Αλέξανδρο Στεφανάκη. Είναι μεγάλη χαρά και η τιμή μας, κύριε Στεφανάκη, να σας έχουμε εδώ κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ, πολύ. Για να συζητήσουμε για ένα πολύ κρίσιμο, πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο απασχολεί και την επικαιρότητα, απασχολεί την καθημερινότητά μας και θα μας απασχολήσει για πολλά χρόνια ακόμη. Όμως έχω μια πορεία και με αυτή θέλω να ξεκινήσω. Όταν λέμε κλιματική αλλαγή, είναι δόκιμο, κλιματική αλλαγή είναι αυτό που βιώνουμε ή κλιματική κρίση? Ναι, εδώ είναι δύο έννοιες, γιατί συζητούμε για τον κίνδυνο της κλιματικής αλλαγής, που κατά την άποψή μας, όσοι έχουμε διαγράψει κάποια χρόνια ζωής, βλέπουμε ότι όσο πάει ξεχνούμε τους βαρύς χειμώνες, τις μεγάλες έντονες παγωνιές. Αρχίζει λοιπόν και βλέπουμε μια σταδιακή αύξηση της θερμοκρασίας. Δυστυχώς τα τελευταία 2 χρόνια και κυρίως ιδιαίτερα πέρυσι, εδώ στον τόπο μας και νομίζω σε όλη την Ευρώπη, για να μην πω παγκόσμια, βιώσαμε μια κλιματική κρίση. Ήρθανε τα πάνω κάτω. Δηλαδή δεν είχαμε χειμώνα, άργησε να βρέξει, έβρεξε πολύ λίγο και σε σύντομη περίοδο και μας ανέτρεψε ολόκληρο το οικολογικό σύστημα στο οποίο ζούμε. Αυτό είναι ένα οικολογικό σύστημα, ένα οικοσύστημα είμαστε. Η Κρήτη έχει το δικό της οικοσύστημα. Χρειάζεται λοιπόν τις κλιματολογικές συνθήκες από τις οποίες τροφοδοτείται η ζωή, το περιβάλλον, αυτό που είμαστε και αυτό που κάνουμε, και μια στιγμή αλλάζουν τα δεδομένα πολύ έντονα, πάρα πολύ έντονα. Με αποτέλεσμα να έχει διαταραχθεί η ίδια μας η ζωή, να έχει διαταραχθεί το παραγωγικό σύστημα σε όλους τους κλάδους. Ταλαιπωρούμαστε και ταλαιπωρούνται όλοι. Από τον πρωτογενή τομέα, από τη μεταποίηση, ασφαλώς όλο το σύστημα της παραγωγής και διαχείρισης διακίνησης τροφίμων. Το νερό αρχίζει να γίνεται είδος πολυτελείας και αν δεν το προσέξουμε αρχίζει να γίνεται επικίνδυνο, και ασφαλώς έχουμε τη βαριά μας βιομηχανία, τον τουρισμό, και είδαμε όλοι ότι συζητούσαμε θα ξεμείνουμε από νερό και πού θα βρούμε νερό, και αυτό είναι αυτό που φαίνεται. Ναι, και αυτό είναι αυτό που καταρχήν πρέπει να σκύψουμε πάνω. Αλλά από εκεί και πέρα, πίσω από αυτές τις απότομες αλλαγές, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα που εμείς, επειδή δουλεύουμε ως εταιρεία από τη δημιουργία μας υποστηρικτικά, μπορούμε και υποστηρίζουμε τους συνεργάτες μας, τους πελάτες μας από το χωράφι μέχρι και το τραπέζι, τεχνικά, και παράλληλα έχουμε τα εργαστήριά μας τα οποία είναι διαπιστευμένα και χρησιμοποιούμε την εργαστηριακή ανάλυση, τις εργαστηριακές αναλύσεις για να κάνουμε διαγνώσεις και να ελέγχουμε και την αποτελεσματικότητα των διορθωτικών ενεργειών που κάνουμε. Θα έρθουμε σε ένα γιατί βάλατε πολλά θέματα. Ακριβώς, ναι. Και θέλω να ξεκινήσω με ένα γενικό ερώτημα, αλλά όσο γενικό είναι τόσο ειδικό γίνεται. Ο κίνδυνος, κατά την επιστημονική σας άποψη, ποιος είναι, κύριε Στεφανάκη, από αυτή την κλιματική κρίση? Ναι, καταρχήν είπαμε ότι ευχόμαστε να είναι κρίση και να μην είναι αλλαγή. Γιατί αν αυτή η κατάσταση που βιώσαμε παγιοποιηθεί, δεν είμαστε καθόλου έτοιμοι. Γιατί δεν έχουμε ασχοληθεί με την αναδιαμόρφωση των παραγωγικών μας συστημάτων, του τρόπου ζωής μας. Ναι. Άρα θα πρέπει να σκύψουμε πάνω και η κρίση που βιώσαμε και βιώνουμε να μας προβληματίσει, να τρέξουμε για να αρχίσουμε να προσαρμοζόμαστε σιγά σιγά στα καινούρια δεδομένα. Πού είναι το μεγάλο θέμα? Είναι ένας φαύλος κύκλος. Ένας φαύλος κύκλος που σημαίνει ψηλή θερμοκρασία, ξηρασία, έλλειψη νερού, αλλαγή και δυσκολία προσαρμογής των ζωντανών οργανισμών, των έμβιων όντων, στο σύνολό τους, και ασφαλώς εμείς που θεωρούμαστε και είμαστε ο επικεφαλής των εμβίων θα το πληρώσουμε, γιατί πάνω τους καθόμαστε και πάνω τους στηριζόμαστε. Η έλλειψη νερού, υψηλές θερμοκρασίες, ένας φαύλος κύκλος ο οποίος γυρίζει και αν δεν προσαρμοστούμε θα μας καταπιεί. Θα μας δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα. Άρα λοιπόν είναι μια αλυσίδα με επιπτώσεις πολλαπλές, συσσωρεύονται χρόνο με το χρόνο, και θέλω να ξεκινήσουμε από τον πρωτογενή τομέα. Βλέπουμε για παράδειγμα ότι μπαίνει επιτακτικά, κύριε Στεφανάκη, το ερώτημα, πρέπει να αλλάξω την καλλιέργειά μου, να πάω σε άλλη καλλιέργεια. Θέλω να πω, θα βρεθούμε αντιμέτωποι με ερωτήματα τα οποία
φάνταζαν ως σενάρια επιστημονικής φαντασίας, έμοιαζαν τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Κι όμως είναι μπροστά μας όλα αυτά. Ακριβώς. Είναι μπροστά μας και ασφαλώς εμείς εδώ στον τόπο μας, επειδή πάρα πολλοί άνθρωποι και συμπεριλαμβανομένων των υπηρεσιών έχουμε βάλει πλάτη, η Κρήτη δεν έγινε μόνο καλλιέργεια. Μια τουριστική περιοχή. Έχουμε ένα πανίσχυρο αγροδιατροφικό τομέα, ο οποίος παράγει από πρωτογενής τομέας, με εξαγωγικό προσανατολισμό και ασφαλώς μια μεταποίηση που είναι προσαρμοσμένη και μεταποιεί τα προϊόντα, τα οποία παροχετεύονται στις αγορές και στον τουρισμό μας. Ένα πολύ όμορφα ισορροπημένο σύστημα, το οποίο έρχεται αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίζει το πρόβλημα της λειψιδρίας, της ανομβρίας της λειψιδρίας, και αν λάβουμε υπόψη μας ότι ο πρωτογενής τομέας καταναλώνει το 80% των νερών. Βέβαια. Αυτόματα βγαίνουν δύο τεράστια θέματα. Ότι πρέπει να αρχίζουμε να σκεφτόμαστε κυκλικά, πρέπει να σκεφτόμαστε να αρχίσουμε το γραμμικό σύστημα παραγωγής να το αλλάξουμε και να κάνουμε επαναχρησιμοποίηση και προστασία των φυσικών πόρων και πρώτα τα νερά μας, και παράλληλα θα πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πώς θα προσαρμόσουμε τα εφιστάμενα συστήματα παραγωγής, λαμβάνοντας υπόψη τις ανθεκτικότητες και τα όρια, γιατί υπάρχουν όρια, για να μπορέσουμε να προσαρμόσουμε τα συστήματα παραγωγής μας. Γιατί αυτά δεν αλλάζουν από μια μέρα στην άλλη. Η ελιά είναι ελιά, το αμπέλι είναι αμπέλι. Η εγωπροβατοτροφή μας, η κτηνοτροφία μας, ναι, ταλαιπωρήθηκε. Δεν σπήραμε, δεν είχαμε πρώιμα σανά, είχαμε προβλήματα με μαστίτιδες, είχαμε τέτοια θέματα τα οποία υποστηρίξαμε σε βαθμό που αναγκαστήκαμε και στήσαμε διαγνωστικές μεθόδους για να ελέγξουμε τέτοια προβλήματα. Ωραία, δεν θα πρέπει να αλλάξουμε το σύστημα σταυλισμού. Άρα αυτό δεν θα πρέπει να μπει στα επενδυτικά σχέδια του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων για να αντικαθιστούν οι σκεπές από λαμαρίνα, να μπουν πάνελ, να μπουν εξαρισμοί, να μπουν συστήματα δροσισμού. Άρα λύσεις υπάρχουν από τα πιο μικρά μέχρι τα πιο μεγάλα. Αλλά πρέπει να σκύψουμε πάνω αφού σοβαρευτούμε και να τρέξουμε. Εμείς επειδή σαν εταιρεία δουλεύουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι και το ζούμε και υποστηρίζουμε τους ανθρώπους, δώσαμε ήδη πέρυσι λύσεις σε αυτούς που είχαν το αντανακλαστικό. Αλλά αυτό είναι μια αρχή. Ναι. Και δείχνει το ότι ναι, μπορούμε να προσαρμοστούμε, αλλά θέλει μια συλλογική συμμετοχή και προσπάθεια. Και βούληση καταρχήν. Ακριβώς, βούληση. Θέλω να μείνουμε λίγο στο μεγάλο θέμα του νερού. Επειδή η συζήτηση αυτή έχει ξεκινήσει και μονοπολεί σχεδόν έτσι το ενδιαφέρον. Πόσο έχει επηρεαστεί, κύριε Στεφανάκη, η επάρκεια του νερού στην Κρήτη από αυτό το οποίο βιώνουμε? Καταρχήν να πούμε ότι υπήρχε ειδικά το ανατολικό κομμάτι της Κρήτης, αντιμετώπισε τρομερά προβλήματα. Νομίζω ότι ήταν εντελώς οριακό. Ναι. Εντελώς οριακό σε ό,τι αφορά την αυτάρκεια. Αυτό είναι το πρώτο και κύριο μέλημα. Η Κρήτη, επειδή είναι η θέση της τέτοια, η Δυτική Κρήτη είναι λίγο πιο βόρεια, άρα έχει περισσότερες βροχοπτώσεις σε σχέση με την Ανατολική, άρα είναι η Ανατολική πιο ξηροθερμική. Ευτυχώς όμως για την Κρήτη, και εγώ τα έμαθα από τα χρόνια τα πολλά που υπηρέτησα στο Πελτήριο από τους αγαπημένους επιστήμονες και φίλους και συναδέλφους, τους γεωλόγους, η Κρήτη είναι ένα σφραγιστήρι και δημιουργεί αποταμιευτήρες, ουδέμια σχέση ας πούμε με το πρόβλημα που έχει η Κύπρος για παράδειγμα. Απλά έχουν γίνει έργα, έχουν γίνει φράγματα, αλλά δεν φτάνουν. Δηλαδή, εμείς αν συνεχίσει να μεταβάλλεται το φαινόμενο και να μας επηρεάζει, θα πρέπει να τρέξουμε για να εξασφαλίσουμε την αυτάρκειά μας, άρα λαμβάνοντας μέριμνα με έργα τα οποία θα αποτρέπουν τα νερά να πηγαίνουν στη θάλασσα, και ερχόμαστε μετά εμείς ως κοινωνία που θα πρέπει να αλλάξουμε όλο τον τρόπο χρήσης του νερού. Για δύο λόγους. Πρώτον, πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που το χρησιμοποιούμε, να περιορίσουμε τις σπατάλες. Η επιστήμη και η τεχνολογία έχει να δώσει απίστευτα πράγματα. Σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της κοινής αγροτικής πολιτικής πληρώνει τα οικολογικά σχήματα. Και ποιος τα ξέρει? Μεγάλο κεφάλαιο τώρα αυτό. Ποιος τα ξέρει? Μα πληρώνει γι' αυτό. Ναι, πληρώνει γι' αυτό. Δεν θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα κεφάλαια σε αυτό το κομμάτι. Από πίσω θα βάλω ένα άλλο κομμάτι στα νερά, γιατί όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία, τι γίνεται? Το κρύο νερό γίνεται ζεστό και ξαφνικά αρχίζουμε και έχουμε προβλήματα ασφάλειας του νερού. Δηλαδή, ας πούμε το πρόβλημα της λεγιονέλας στα στάσιμα ζεστά νερά,
ένα μικρόβιο το οποίο κάνει ένα έντονο αναπνευστικό πρόβλημα στον άνθρωπο και μεγάλη και υψηλή θνησιμότητα. Υπάρχει σύστημα επαγρύπνησης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πολύ σοβαρό θέμα. Ξαφνικά λόγω της κλιματικής κρίσης φέτος μας ταλαιπώρησε πάρα πολύ, γιατί είχαμε πάρα πολλές θετικότητες στα ξενοδοχεία. Πρέπει να σκύψουμε πάνω στα νοσοκομεία μας, στις εγκαταστάσεις μας που έχουν περίπλοκα υδραυλικά συστήματα και δημιουργούνται στάσιμα νερά, γιατί το πρόβλημα της Λεγιονέλας ανεβαίνει. Σας μαρτυρώ αποτελέσματα που είχαμε. Αυτό είναι σοβαρό. Είναι σοβαρό. Άρα θα πρέπει, παρά το ότι υπάρχει νομική υποχρέωση, να ενημερωθούν οι πάντες και ιδιαίτερα οι ξενοδόχοι που ανοίγουν και κλείνουν τα ξενοδοχεία, ότι πέρα από το ότι νομικά έχουν υποχρέωση να φτιάξουν μελέτη ανάλυση επικινδυνότητας, εκεί έχουμε φτάσει, γιατί δεν είναι ένα θέμα απλό, πρέπει να λάβουμε προληπτικά μέτρα, γιατί ναι, το πρόβλημα αυξάνει. Και ασφαλώς αρχίζει να ανεβαίνει το πρόβλημα και συζητείται έντονα για τη τζάρδια, τα κρυπτοσπορίδια, τα οποία ασφαλώς κάνουν προβλήματα στον άνθρωπο. Άρα έχουμε δύο προβλήματα, την έλλειψη και την υγιεινή και την ασφάλεια. Και όλα αυτά είναι αποτέλεσμα του ότι ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες και διαταράσσεται το σύστημα χρήσης και αξιοποίησης των νερών. Ναι, αλλά ο πολλής κόσμος αυτά δεν τα γνωρίζει. Είναι πράγματα τα οποία ακούγονται ίσως για πρώτη φορά, και θέλω να σας ευχαριστήσω που με την επιστημονική σας κατάρτιση μας ενημερώνετε και μας παρουσιάζετε την κατάσταση έτσι όπως είναι, όχι ωρεοποιημένη. Είναι επιτακτική ανάγκη, όπως καταλαβαίνω, να υπάρξει με σοβαρότητα μια συνολική αντιμετώπιση του προβλήματος, κύριε Στεφανάκη. Ακριβώς. Επειδή έχουμε αυτές τις αλλαγές που είπαμε ότι είναι σταδιακές, είδατε τι γίνεται με την κλιματική κρίση τη φετινή και τις καταστροφές που έχουν γίνει σε παγκόσμιο επίπεδο. Είδατε πλημμύρες, καταστροφές, τυφώνες. Έχουμε αυτά τα οποία είναι τεράστια θέματα. Εμείς επειδή έχουμε τη δυνατότητα και τον background και παρακολουθούμε τις μετρήσεις, γιατί θέλουμε να υποστηρίξουμε τους ανθρώπους μας. Θα σας πω ένα άλλο παράδειγμα που αφορά τα νερά, τα κολυβητικά νερά. Έχουμε λοιπόν τις πισίνες μας, τα υπέροχα ριζόρτ μας, τα υπέροχα ξενοδοχεία. Ναι, αλλά με τέτοιες, όταν έχουμε για 3 μήνες καύσωνα, οι πισίνες μας ήταν θερμαινόμενες. Είχαν συνθήκες θερμαινόμενου. Μάλιστα. Άλλες απαιτήσεις, άλλο σύστημα πρόληψης. Εμείς το διαγνώθουμε γιατί βλέπουμε προβλήματα. Στους ανθρώπους που έχουν σύστημα πρόληψης, ασφαλώς αντιδράσαμε και αντιδρούμε με αποτέλεσμα οι πελάτες μας και εμείς οι ίδιοι που τα χρησιμοποιούμε να είμαστε και να διαμορφώνουμε ένα ασφαλές περιβάλλον. Βλέπετε, σήμερα νομίζω ότι έχει γίνει πιο απαιτητό όσο ποτέ αυτή η φιλοσοφία που έχει επιβληθεί μετά τις διατροφικές κρίσεις που αυτοκτόνησε η Ευρώπη και που έβαλε τον αυτοέλεγχο στα θέματα υγιεινής και ασφάλειας τροφίμων, σήμερα έρχεται και επιβάλλει τον αυτοέλεγχο σε όλα αυτά. Στην ασφάλεια των τροφίμων, στην ασφάλεια των νερών, στην προστασία του περιβάλλοντος, στην μείωση του ενεργειακού αποτυπώματος. Άρα στην προστασία από την κλιματική αλλαγή. Είναι ασφαλές αυτό όμως? Να σας πω κάτι. Θέλει πολλή δουλειά γιατί είναι αλλαγή της φιλοσοφίας. Εκεί που ερχόταν οι υπηρεσίες και κάνανε τους μπαμπούλες και ελέγχανε, και ασφαλώς το σύστημα ποτέ και πουθενά σε κανένα μέρος δεν ήταν αποτελεσματικό, απαραίτητο εντελώς και υποχρεωτικό, γιατί δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε στην κοινωνία χωρίς κράτος, αλλά η φιλοσοφία του αναλαμβάνει ο καθένας επιχειρηματίας, ο καθένας από εμάς τις ευθύνες του και κάνει πράγματα, κάνει τον αυτοέλεγχο του. Είναι μια φιλοσοφία που πρέπει να υιοθετήσουμε. Είμαστε πολύ πίσω δυστυχώς. Ναι, εμείς είμαστε, θα ξέρετε να σας πω κάτι, στην Κρήτη, σας το μεταφέρω γιατί έχουμε εμπειρία και ζούμε και εγκαθιστούμε αυτά τα συστήματα. Ναι. Η Κρήτη εξαιτίας του τουρισμού και του επίπεδου που έχουμε, θεωρώ ότι είναι στα υψηλότερα επίπεδα στην Ελλάδα σίγουρα πρώτη. Και νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Μας παρέσυρε ο τουρισμός μας, η υψηλή ποιότητα του τουρισμού μας. Σε αυτό που λέμε ατομική ευθύνη δηλαδή. Ναι, στον αυτοέλεγχο. Δηλαδή τα ξενοδοχεία μας, τα 5 έχουν συστήματα αυτοελέγχου. Ναι. Και ασχολούνται με όλη αυτή την αλυσίδα. Σιγά σιγά ξεκινήσαμε την ασφάλεια των τροφίμων, προχωρούν στη διαχείριση στην πρόληψη των νερών και πάει λέγοντας σιγά σιγά μπαίνουν στην έλεγχο του ενεργειακού αποτυπώματος της κάθε διανυκτέρευσης. Ναι. Εκεί πάμε.
Γιατί όλα αυτά γυρίζουν σε αυτό που λέμε, στην κλιματική αλλαγή. Εξαιρετικά ενδιαφέροντα αυτά που μας αναφέρετε, όμως εγώ θέλω να μεταφέρω ένα ακόμη ερώτημα από τους αναγνώστες μας, από τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν και έχει να κάνει, κύριε Στεφανάκη, με τα εισβολικά είδη. Θέλω λίγο να μείνουμε στο συγκεκριμένο αντικείμενο και να μας πείτε δύο κουβέντες με το τι γίνεται και τι προβλήματα παρουσιάζονται με τα λεγόμενα εισβολικά είδη. Ναι, θα σας πω το εξής. Το λέμε πραγματικά, αν δεν το βιώσει κανένας από κοντά μέσα από τους ανθρώπους ή από τους παραγωγικό σύστημα που εμπλέκονται και υφίστανται τις επιπτώσεις, δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει κανείς το τι πραγματικά συμβαίνει και πώς αυτή η μεταβολή του κλίματος πόσο πολύ μας επηρεάζει. Καταρχήν θα έχετε ακούσει για τα ψάρια που ζεσταίνουν τα νερά στη Μεσόγειο και θα έχουμε ακούσει όλοι για το λαγοκέφαλο. Και από εκεί εγώ, ακριβώς, εγώ συνειδητοποίησα πλήρως αυτό το σύστημα πάλι εξαιτίας της εμπλοκής μου στο επιμελητήριο με τους ηχθειολόγους. Όπου είδα πραγματικά ότι είναι ένα εφιαλτικό θέμα. Τι γίνεται όμως έξω από το νερό? Έχουμε τη μετακίνηση ζωντανών οργανισμών που ζούσαν σε ζεστά κλίματα και σήμερα, επειδή γινόμαστε και εμείς ζεστοί, μετακομίζουν με διάφορους δρόμους. Γιατί υπάρχει παγκοσμιοποίηση, υπάρχει η μεταφορά ανθρώπων, ζώων, τροφίμων, αγαθών και έρχονται εδώ και οι συνθήκες τους επιτρέπουν να επιβιώνουν και να πολλαπλασιάζονται. Έτσι έχουμε και γιατί εγώ ασχολούμαι και με ένα κομμάτι της ζωής μου ερευνητικά, έχουμε καινούρια τσιμπούρια στα πρόβατα και στις κατσίκες μας, τα οποία ψάχνουμε να δούμε τι έχουν κουβαλήσει, μια και ήρθαν από την Αφρική. Ξέρετε τα θέματα με τις κνήπες, τα κουνούπια και όλα αυτά, τα οποία είναι παρόντα πια, μετακινούνται βορειότερα και ασφαλώς υπάρχει το σύστημα επαγρύπνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Εμείς ήδη πρέπει να σκεφτόμαστε για τον κίνδυνο, να έχουμε γνώση του κινδύνου, ότι ναι, πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι, να αποτρέψουμε τη συνέχιση της κλιματικής αλλαγής, γιατί θα γίνουμε άνω κάτω. Έχουμε λοιπόν εισβολικά είδη που κουβαλούν καινούριους μικροοργανισμούς. Αυτοί θα ξέρετε ότι διασταυρώνονται και πολλές φορές παράγουν καινούρια υβρίδια, θα το πω απλοϊκά για να μας καταλάβει ο κόσμος. Και αυτό αποτελεί ένα τεράστιο πρόβλημα. Κάθε φορά που αλλάζουν έχουμε μετακινήσεις και αρχίζουν και έχουμε καινούρια παθογόνα που μας προκαλούν μαστίτιδες, που μας προκαλούν πυρετό ή κάποια άλλα νοσήματα στα ζώα ή στον άνθρωπο και αυτά μέχρι να δούμε, να προσαρμοστούμε, να δούμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε, έχουμε απώλειες, έχουμε ζημιές και ασφαλώς πολύ μεγάλους κινδύνους για τα θέματα της δημόσιας υγείας. Άρα είπατε και νωρίτερα ότι εδώ στην Κρήτη έχουμε ένα καλό επίπεδο, να το πω έτσι, με λίγα λόγια, απλά λόγια, στην προετοιμασία μας και στη γνώση. Πρέπει όμως να τρέξουμε, όπως καταλαβαίνω, γιατί τα χειρότερα είναι μπροστά. Ακριβώς. Τα χειρότερα είναι μπροστά. Και να σας πω το εξής, το οποίο σαν κοινωνία εμείς το κάνουμε, εμείς είμαστε. Επειδή όλο το παραγωγικό σύστημα που έχουμε είναι ενός επίπεδου και το αγροδιατροφικό μας σύστημα και ο τουρισμός μας που αλληλοτροφοδοτούνται και μας στηρίζουν, θα ξέρετε υποστηρίζονται και η λειτουργία της περιφέρειας έρχεται και υποστηρίζει αυτές τις δράσεις, δηλαδή η περιφέρεια Κρήτης, θα ξέρετε ότι είναι η πρώτη περιφέρεια που άρχισε έβαλε το θέμα της κυκλικής οικονομίας. Έτσι, έχει κάνει πάρα πολλές δράσεις. Τι χρειάζεται? Να ενεργοποιηθεί η κοινωνία. Γιατί εμείς είμαστε η περιφέρεια, εμείς είμαστε οι δουλειές μας, εμείς πρέπει να ενεργοποιηθούμε, να ακούσουμε και να αντιληφθούμε τα καινούργια πράγματα. Γιατί είναι μεν καινούρια αλλαγή του τρόπου ζωής, του τρόπου παραγωγής. Δηλαδή θέλω να καταλήξω ότι πρέπει σιγά σιγά να σκεφτόμαστε ότι πρέπει να προσαρμόσουμε τον τρόπο που παράγουμε και που καταναλώνουμε, γιατί τα πράγματα αλλάζουν. Σε κάθε περίπτωση αλλάζουν. Αλλάζουν ασφαλώς από την κλιματικές μεταβολές, ας μην βάλουμε την κακή. Και από την άλλη έχουμε μετακίνηση των πληθυσμών της γης, γιατί πέρα από το ότι η ίδια η κλιματική κρίση θα προκαλέσει μετακινήσεις πληθυσμών, ο δυτικός πολιτισμός κατάφερε να έχει ένα βιωτικό επίπεδο. Τα 2/3 του πληθυσμού όμως το βλέπουν στο ίντερνετ, το βλέπουν στα τηλέφωνα, το βλέπουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και δεν το απολαμβάνουν και θέλουν να έρθουν εδώ. Τι κάνουμε εμείς?
Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Είναι ένα τεράστιο ερώτημα, το οποίο θα πρέπει να μας προβληματίσει σε δύο κατευθύνσεις. Εμείς ως κοινωνία, ελληνική, περιφερειακή, τοπική, τι κάνουμε, ποια είναι η στάση μας. Το κενό πάντα καταλαμβάνεται, να ξέρετε. Αυτό είναι φυσικός κανόνας. Άρα όλο αυτό πρέπει πραγματικά σαν κοινωνία να καθίσουμε, να σκεφτούμε και να αντιδράσουμε. Γιατί πραγματικά συμβαίνουν πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές. Αλλαγές τις οποίες θα βρούμε κι άλλες μπροστά μας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Στεφανάκη, για τα πολύτιμα στοιχεία που μας δώσατε και ελπίζω να φτάσουν και στις αρμόδιες υπηρεσίες το συντομότερο και στον καθένα ξεχωριστά από όλους εσάς. Σε όλους εμάς, για να συζητάμε και να εξελισσόμαστε. Για να μπορούμε να εξελιχθούμε και να αφήσουμε κάτι και στα παιδιά μας. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πολύ και εσάς που μείνατε κοντά μας. Καλή συνέχεια.